Κορίτσι, δείτε, κάνε μια στροφή Σοφία, σε παρακαλώ. Έλα σεμνά, δεν θα γυρίσουμε τις 50 αποχρώσεις του γκρι εδώ μέσα. Μίστερ Μπάτ, σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Λοιπόν, τι μου έχεις εδώ πέρα, Είναι για σένα. είναι για μένα και είναι μια βόμβα. Ναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα σε δούμε και στη συνέχεια. Εννοείται. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή Ευχαριστώ, συνέχεια. Σοφία. Ευχαριστώ. Λοιπόν, παιδιά, θέλω την προσοχή σας. Ο επόμενος γύρος είναι πάρα πολύ εκρηκτικός. Το πλατό μας θα γίνει πάρα πολύ εκρηκτικό. Έτοιμη. Ταρζάν, είσαι έτοιμος? Ανέτοιμος. Αετέ. Προς το παρόν εσύ έχεις Κάτι μόνο πρέπει να σκάγια. κάνουμε για τον αετό. Δεν έχεις κανονικό. Των μελονών. 3, 2, 1, τρίγκλα, πάμε, καλή επιτυχία. Ο Πασχάλης Τσαρούχας στο παιχνίδι της συγγνώμης ήταν τερματοφύλακας. Ναι. Σωστό. Στο Ιγκουάνα του Λάζαρου στην τηλεοπτική σειρά Είσαι το τέρι μου λεγόταν Μπάμπης. Ναι. Λάθος. Η πρώην γυναίκα του Ρο στα φιλαράκια. Σωστό. Το House of Cards είναι πολιτικό θρίλερ. Όχι. Τρίγκλα. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο, παιδιά, θέλω και εσείς, μάλλον θα έρθω κοντά σας, γιατί εσείς τις φάγατε τις βόμβες. Θέλω να ευχαριστήσω. Μην αγχώνεσαι, δεν έχω τίποτα πάνω μου. Όχι, εγώ Θέλω έχω. να ευχαριστήσουμε μαζί το Διάκος Fireworks για τις υπέροχες βόμβες που μας έδωσε. Πολύ ωραίες. Σας άρεσε αυτή η δοκιμασία, σας άρεσε αυτός ο γύρος, ναι. παιδιά? Ναι. Βέβαια, εσείς τι να μου πείτε με μαύρα μούτρα, εσάς σας άρεσε, παιδιά? Δεν είναι εκπληκτικός αυτός ο γύρος, δεν έχω δίκιο. Εγώ ντυμένος έτσι είναι μια χαρά. Όταν ήμουν στη θέση σου να δεις πώς πέρναγα κι εγώ. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna